Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Απραξία η μόνη πράξη σ' όλο το σκηνικό και τα φράγκα παίζουν ρόλο κυρίαρχο εδώ. Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Απραξία η μόνη πράξη σ' όλο το σκηνικό και τα φράγκα παίζουν ρόλο κυρίαρχο εδώ. Κάθε μέρα που ξυπνώ και βγαίνω από το σπίτι, βλέπω τύπους στα φανάρια που σου φέρουν μόνο λύπη. Τι τους λείπει, είναι το χρήμα ή μήπως ένα σπίτι? Μήπως όλοι τους ξεχάσαν κι η ζωή δεν τους ανήκει? Τα λεφτά είναι αυτά που έχουν αξία κι η ζωή ενός ανθρώπου δεν μας ενδιαφέρει μία. Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Είναι η βία η αλήθεια που προβάλλουν στην TV και μας δείχνουν μέσα από τύπο μια καλή ζωή. Ποιοι είναι αυτοί στη ζωή που έχουν το πάνω χέρι και μας κάνουν ό,τι θέλουν, ναι, αρκεί να τους συμφέρει. Σε συμφέρει, με συμφέρει, είναι ok το ταλαβέρι. Δεκάρα εμείς δεν δίνουμε αυτό τι θα υποφέρει στη ζωή των άρρωνων, των απλών φτωχών θνητών που δουλεύουν μέρα νύχτα για να ζήσουν το παρόν. Το παρόν, το παρελθόν, τι σε νοιάζει και λοιπόν? Ζούμε μόνο τη στιγμή, αλλά είμαστε απόν. Από όλα τα προβλήματα που γύρω μας ανθίζουν, αλλά έτσι συνηθίσαμε και πια δεν μας αγγίζουν. Στην ουσία μας αγγίζουνε, αλλά τα προσπερνάμε, γιατί στη ζωή μας μάθαν τον εαυτό μας να αγαπάμε. Πού το πάμε όμως δεν ξέρουμε, αυτό σε τι θα βγει, και στο νου μας πρέπει να έχουμε και μια άλλη εκδοχή. Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Απραξία είναι όλη πράξη σ' όλο το σκηνικό και τα φράγκα παίζουν ρόλο κυρίαρχο εδώ. Κοιτάζω μια τριγύρω μου και βλέπω καθαρά. Βλέπω τύπους με Ferrari που πουλά ναρκωτικά. Είναι αυτά που θα σου φέρουν στιγμιαία ευτυχία, και όταν η εμπειρία τους φύγει θα σε μια ιδέα. Με τα ίδια θα σε πάλι και θα θέλεις πιο πολλά. Το χασίσι δεν σε πιάνει, θέλεις κόκα χαλαρά. Πιο πολλά τα λεφτά για να σπάσεις μια γραμμή και σου φτάνουνε τα φράγκα και έχεις εξαγριωθεί. Ήρθε η στιγμή που θα τις στήσεις στο στενό και θα περιμένεις νήμα να τις πάρεις στο ρευστό. Έφτασε το θύμα της, την πέφτει στο λεπτό, της αρπάζεις το τσατάκι, την καρφώνεις σε ψυχρό. Αισθάνεσαι σαν ακούφιση που τέλειωσε αυτό και το θύμα μες στον δρόμο κοίταται νεκρό. Τώρα έχεις το ρευστό για να σπάσεις μια γραμμή, όμως φίλε μου να ξέρεις χάθηκε μια ψυχή. Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Απραξία η μόνη πράξη σ' όλο το σκηνικό και τα φράγκα παίζουν ρόλο κυρίαρχο εδώ. Χάσαμε το νόημα και βλέπω μόνο βία. Το αντικρίζω κάθε μέρα και μου φέρνει αηδία. Απραξία η μόνη πράξη σ' όλο το σκηνικό και τα φράγκα παίζουν ρόλο